Έχω στην κατοχή μου και τα 4 viral serum από την εταιρεία Beauty of Johnson και πάμε να δούμε τι κάνει το καθένα ξεχωριστά. Θα ξεκινήσω από το πιο γνωστό, αυτό που είναι με την πρόπολη και την ιασιναμίδη, που είναι έτσι λίγο κυτρινούλη. Αυτό ενυδατώνει, έχει μέσα πρόπολη για καταπράινση, για ενυδάτωση και ιασιναμίδη για ρύθμιση της λιπαρότητας. Εκτός από ρύθμιση της λιπαρότητας όμως, η ιασιναμίδη βοηθάει και στις δυσχρωμίες και στην ενυδάτωση. Είναι λεπτόρευστος, απορροφάται εύκολα και νομίζω κάνει για όλους τους τύπους δέρματος. Συνεχίζω με τον δεύτερο που είναι με αλφα-αργουτίνη και ρύζι. Ο συγκεκριμένος στοχεύει περισσότερο στις πανάδες, στην υπερμελάχρωση και στα σημάδια ακμής. Γενικότερα σε ό,τι δυσχρωμία έχουμε, βλάβες από τον ήλιο. Είναι ο πιο ανοιχτόχρωμος όπως βλέπεις. Ο πράσινος είναι πιο καταπραϊντικός. Είναι το Calming Serum με green tea και πανθενόλη. Στοχεύει περισσότερο σε πιο ευαίσθητα δέρματα, με ερυθρότητα, με ροδόχωρου. Βοηθάει γενικά στην εξουδετερώση της κοκκινίλας. Είναι έτσι πιο pure. Και ο τελευταίος, ο πιο σκουρόχρωμος, στοχεύει κυρίως στην αντιγύρανση και στην ενυδάτωση. Έχει έκρεμα σελιγκαριού και ginseng. Κάνε focus. Είναι κατάλληλος για όλους τους τύπους, απορροφάται εύκολα και συνδυάζεται με τα πάντα. Νομίζω αυτός εδώ με την ιασιναμίδη είναι ο αγαπημένος μου, αλλά θα ήθελα να δω και τη δική σου άποψη.